Η συναγωγή Ετς Χαγίμ της Λάρισσας ανοίγει και πάλι τις πόρτες της. Την Κυριακή 15 Ιουνίου 2025 γιορτάζουμε την αναγέννησή της, όχι μόνο ως κτίριο, αλλά ως ζωντανό σύμβολο διαχρονικής παράδοσης. Επί 1,5 αιώνα, η συναγωγή Ετς Χαγίμ, το δέντρο της ζωής, υπήρξε το θρησκευτικό σπίτι των Εβραίων της Λάρισσας. Όμως, οι κακουχίες και το βάρος των ετών έκαναν το κτίριο να λυγίσει. Η κοινότητά μας χρειάστηκε να μεταφέρει τις δράσεις της σε κάθε άλλο διαθέσιμο χώρο για να μην αποδυναμωθούν η ενότητα και οι παραδόσεις της όσο θα διαρκούσε το τολμηρό και φιλόδοξο έργο της αποκατάστασης. Στα επόμενα 5,5 χρόνια η συναγωγή αποσυναρμολογήθηκε προσεκτικά και ξαναχτίστηκε ενισχυμένη από τα θεμέλια της. Στην πορεία ξεπεράστηκαν απρόοπτα, βρέθηκαν λύσεις σε αμέτρητα εμπόδια και έγινε αγώνας για την κάλυψη του τεράστιου οικονομικού βάρους. Χάρη στη γενεοδορία μεγάλων ευεργετών και τη στήριξη εκατοντάδων δωρητών από όλο τον κόσμο, η συναγωγή μας είναι πλέον έτοιμη να συνεχίσει την ιστορική πορεία της, ασφαλής, όμορφη και υπερήφανη. Η Ετς Χαγίμ δεν είναι απλώς ένα κτίριο, είναι η καρδιά της κοινότητάς μας και σήμερα αυτή η καρδιά ξαναχτυπά με αισιοδοξία και αυτοπεποίθηση. Η Ετς Χαγίμ είναι και πάλι το δέντρο της ζωής μας.